Σήμερα θα λύσουμε ένα πρόβλημα του οποίου η απάντηση δεν είναι η αναμενόμενη. Το πρόβλημα είναι το εξής. Δύο πόλεις Α και Β βρίσκονται στις όχθες ενός ποταμού. Ένα ποταμόπλοιο ανεβαίνει από την πόλη Α στην πόλη Β με ταχύτητα 12 χιλιόμετρα την ώρα και αμέσως μετά κατεβαίνει από την πόλη Β στην πόλη Α με ταχύτητα 20 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτό που ζητά το πρόβλημα είναι να βρούμε ποια είναι η μέση ταχύτητα του ποταμόπλοιου, δηλαδή η σταθερή ταχύτητα με την οποία θα κάνει τη διαδρομή ΑΒ και ΒΑ στον ίδιο χρόνο. Μια πιθανή αλλά λάθος απάντηση είναι ότι η μέση ταχύτητα είναι 12 συν 20 δια 2 ίσον 32 δια 2 ίσον 16 χιλιόμετρα την ώρα, με το σκεπτικό ότι ο αριθμός 16 εισαπέχει από τους αριθμούς 12 και 20, δηλαδή ο 16 είναι μεγαλύτερος του 12 κατά 4 και ο 16 πάλι είναι μικρότερος του 20 κατά 4. Δηλαδή το ποταμόπλοιο θα ανεβαίνει με ταχύτητα 4 χιλιόμετρα την ώρα μεγαλύτερη της προηγούμενης και θα κατεβαίνει με ταχύτητα 4 χιλιόμετρα την ώρα μικρότερη της προηγούμενης. Με έναν έλεγχο όμως θα διαπιστώσουμε ότι η απάντηση αυτή δεν είναι η σωστή. Θα κάνουμε τον έλεγχο θεωρώντας ως απόσταση των δύο πόλεων τα 120 χιλιόμετρα. Το 120 είναι ένας αριθμός που διαιρείται ακριβώς και δια 12 και δια 20. Επιλέξαμε τον αριθμό αυτόν για να έχουμε εύκολες διαιρέσεις στη λύση που ακολουθεί. Ο αριθμός 120 είναι αυθαίρετος, αλλά οποιαδήποτε απόσταση των δύο πόλεων και αν θεωρήσουμε, το συμπέρασμα θα είναι το ίδιο, ότι δηλαδή η μέση ταχύτητα του ποταμόπλοιου δεν είναι 16 χιλιόμετρα την ώρα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι η απόσταση αυτή η ΑΒ είναι 120 χιλιόμετρα. Η ταχύτητα του ποταμόπλοιου από την πόλη Α προς την πόλη Β δόθηκε από το πρόβλημα ότι είναι 12 χιλιόμετρα την ώρα. Επομένως, ο χρόνος από την πόλη Α προς την πόλη Β θα είναι 120, που είναι η απόσταση δια της ταχύτητας 12 ίσον 10 ώρες. Η απόσταση από την πόλη Β, η ταχύτητα από την πόλη Β προς την πόλη Α είναι 20 χιλιόμετρα την ώρα. Επομένως, ο χρόνος που θα κάνει το ποταμόπλοιο για να πάει από την πόλη Β στην Α είναι η απόσταση 120 δια της ταχύτητας 20, που σημαίνει 6 ώρες. Ο συνολικός χρόνος για τη διαδρομή ΑΒ συν ΒΑ, ο χρόνος λοιπόν από την πόλη Α στην πόλη Β συν τον χρόνο από την πόλη Β στην πόλη Α, είναι 10 συν 6 ίσον 16 ώρες. Ελέγχουμε αν με την υποτιθέμενη μέση ταχύτητα των 16 χιλιόμετρων την ώρα το ποταμόπλοιο θα διανύσει την συνολική απόσταση ΑΒ και ΒΑ σε 16 ώρες. Με την υποτιθέμενη μέση ταχύτητα των 16 χιλιόμετρων την ώρα, ο χρόνος μετάβασης ΑΒ συν χρόνος επιστροφής ΒΑ θα είναι η συνολική απόσταση 120 και 120, 240 χιλιόμετρα, δια της ταχύτητας που είναι 16 και το αποτέλεσμα είναι 15 ώρες. Ένα αποτέλεσμα διαφορετικό του προηγούμενου αποτελέσματος που βρήκαμε 16 ώρες. Επομένως, η μέση ταχύτητα του ποταμόπλοιου δεν είναι 16 χιλιόμετρα την ώρα. Θα δώσουμε τώρα τη σωστή λύση. Ονομάσαμε την απόσταση των δύο πόλεων L. Δεν δίνουμε αριθμό για οποιαδήποτε απόσταση L. Ο χρόνος από την πόλη Α στην πόλη Β είναι η απόσταση L δια της ταχύτητας από το Α προς το Β, που ήταν 12, το οποίο μπορεί να γραφεί σαν κλάσμα L12. Ο χρόνος από την πόλη Β στην πόλη Α είναι η απόσταση που είναι πάλι L
διά της ταχύτητας που είναι 20, το οποίο μπορούμε να το γράψουμε σαν κλάσμα L20. Ο συνολικός χρόνος από την πόλη Α στην πόλη Β συν τον χρόνο από την πόλη Β στην πόλη Α είναι L12 συν L20. Για να προσθέσουμε τα δύο κλάσματα τα κάνουμε μόνιμα. Ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών 12 και 20 είναι το 60. Πολλαπλασιάζουμε τους όρους του πρώτου κλάσματος με το 5 για να γίνει ο παρονομαστής 60 και πολλαπλασιάζουμε τους όρους του δεύτερου κλάσματος με το 3 για να γίνει ο παρονομαστής 60. 5L δια 60 συν 3L δια 60 κάνει 8L δια 60 και αν απλοποιήσουμε το κλάσμα με το 4, 2L δια 15 ώρες είναι ο συνολικός χρόνος μετάβασης και επιστροφής. Επομένως, η μέση ταχύτητα, η οποία είναι η συνολική απόσταση διά του συνολικού χρόνου, η συνολική απόσταση είναι L και L, 2L, δια του συνολικού χρόνου που βρήκαμε 2L 15, για να κάνουμε την διαίρεση αντιστρέφουμε τους όρους του κλάσματος αυτού και κάνουμε πολλαπλασιασμό. Απλοποιούνται τα 2L και το συμπέρασμα είναι 15 χιλιόμετρα την ώρα, είναι η σωστή μέση ταχύτητα του ποταμόπλοιου. Από τη λύση που κάναμε μόλις προκύπτει ως συμπέρασμα ότι η μέση ταχύτητα είναι ανεξάρτητη της απόστασης L των δύο πόλεων, διότι δεν δώσαμε στο L μια συγκεκριμένη τιμή στη λύση αυτή. Δηλαδή όποια και να είναι η απόσταση των δύο πόλεων, η μέση ταχύτητα είναι 15 χιλιόμετρα την ώρα. Δοκιμάστε το και εσείς βάζοντας σαν απόσταση L οποιονδήποτε αριθμό θέλετε. Το αποτέλεσμα θα είναι πάντοτε 15 χιλιόμετρα ανά ώρα. Μπορείτε να πάρετε όμως κατάλληλες αποστάσεις ώστε να διευκολύνονται οι πράξεις. Για να διευκολύνετε τις πράξεις μπορείτε να πάρετε σαν απόσταση L έναν αριθμό που να διαιρείται και με το 12 και με το 20. Ο μικρότερος αριθμός που διαιρείται με το 12 και με το 20 είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των 12 και 20, που όπως είπαμε προηγουμένως είναι το 60. Καλή αριθμή λοιπόν, σε εισαγωγικά το καλή, είναι να πάρετε απόσταση το 60 χιλιόμετρα ή το 2 επί 60 που κάνει 120 χιλιόμετρα ή το 3 επί 60 που κάνει 180 χιλιόμετρα και ούτω καθεξής. Αλλά και οποιοδήποτε άλλον αριθμό αν πάρετε σαν απόσταση των δύο πόλεων, το ίδιο αποτέλεσμα θα βρείτε, απλά θα έχετε πράξεις με κλάσματα ή με δεκαδικούς. Αν θέλουμε όλες οι διαιρέσεις που θα κάνουμε να δίνουν ακέραια πηλίκα, πρέπει να πάρουμε έναν αριθμό που να είναι πολλαπλάσιο και του 12 και του 20 και του 16. Ο μικρότερος αριθμός που διαιρείται ακριβώς με τους 12, 20 και 16 είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των 12, 20 και 16 που είναι το 240. Έτσι, καλή αριθμή, το καλή σε εισαγωγικά, για απόσταση των δύο πόλεων είναι το 240, το 2 επί 240 που κάνει 480 χιλιόμετρα, το 3 επί 240 και ούτω καθεξής. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.